Θα θέσουμε ένα ένθετο, κυρίες και κύριοι, που έχει να κάνει με την πολιτική συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το οποίο ετοίμασε ο συνάδελφος και αρχισυντάκτης Κυριάκος 56. Κυρίες και κύριοι, καλό σας μεσημέρι. Ακούμε και διαβάζουμε συχνά για τις χρηματοδοτήσεις και τις συγχρηματοδοτήσεις έργων από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σκοπός της εκπομπής μας είναι να ρίξουμε φως σε απορίες. Τι είναι η πολιτική συνοχής, ποιους αφορά και τι πρέπει να κάνει κάποιος για να αποκτήσει πρόσβαση στα διαρθρωτικά ταμεία. Φιλοξενούμε τον Διευθυντή της Διεύθυνσης Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων Συντονισμού και Ανάπτυξης, τον κύριο Θεοδόση Τσόλα. Κύριε Τσόλα, καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι, Κυριάκο. Πείτε μας, τι είναι η πολιτική συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ποιους αφορά? Η πολιτική συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στοχεύει στην μείωση των ανισοτήτων οικονομικών και κοινωνικών τόσο μεταξύ των κρατών μέλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και μεταξύ των διαφόρων γεωγραφικών περιοχών εντός των κρατών μελών, υποβοηθώντας με αυτόν τον τρόπο την ανάπτυξη, την αειφόρον ανάπτυξη, καθώς και την απασχόληση. Η πολιτική συνοχή χρηματοδοτείται από συγκεκριμένα ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης, το οποίο συγχρηματοδοτεί έργα υποδομών, εξοπλισμού, επενδύσεων στους τομείς της έρευνας και καινοτομίας, επιχειρηματικότητας, τεχνολογίας, αστικής ανάπτυξης και πολλά άλλα. Επιπρόσθετα υπάρχει το Ταμείο Πολιτικής Συνοχής, το οποίο συγχρηματοδοτεί μεγάλα έργα στον τομέα των μεταφορών και του περιβάλλοντος. Επίσης έχουμε το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, το οποίο συγχρηματοδοτεί έργα στους τομείς της εκπαίδευσης και της κατάρτισης, καθώς και έργα και δράσεις τα οποία απευθύνονται στις ευάλωτες ομάδες πληθυσμού και ειδικά έτσι ώστε να υποβοηθηθεί η επανένταξη του στην κοινωνία. Και τελευταίο, το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης, το οποίο είναι ένα νέο ταμείο ειδικά για την προγραμματική περίοδο 2021-2027 και το οποίο είναι το εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για μετάβαση σε μια πράσινη, κλιματικά ουδέτερη οικονομία. Αυτά γενικά. Σε ό,τι αφορά την Κύπρο τώρα, είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2004. Σίγουρα αντλήθηκαν κονδύλια. Σημαντικά θεωρείτε ότι είχαμε ωφέλη αρκετά ως Κύπρος από την πολιτική συνοχής? Να πω ότι πράγματι η Κύπρος έχει αλλάξει μέσω και της διάθεσης αυτών των πόρων από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή από το 2004 μέχρι και σήμερα. Είδαμε χωριά πάντως να αναμορφώνονται, να βελτιώνονται, είδαμε επιχειρήσεις να εξυγχρονίζονται, δρόμους να γίνονται. Όπως τον Καλοπαναγιώτη, μεγάλα οδικά έργα τα οποία έχουν συγχρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε αρκετά έργα τα οποία έχουν συγχρηματοδοτηθεί σε όλες τις πόλεις, όπως την Πλατεία Ελευθερίας, όπως το πορικό τρίγωνο του Μακαρίου στα Σικράτου Σεβαγόρου. Έχουμε στην Πάφο, που ήταν και η πλωτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης, είχαν διατεθεί αρκετά κονδύλια, στην Λεμεσόν. Γενικά έχουμε αξιοποιήσει τα κονδύλια της πολιτικής συνοχής μέχρι σήμερα περίπου 2.000 άτομα, 2.000 επιχειρήσεις με συγχωρείτε, και 200.000 πολίτες επωφελούνται από έργα στις αστικές περιοχές. Αυτό μπορούμε να το αποτυπώσουμε και σε αριθμούς, δηλαδή έχουμε ποσά, πόσα έχουμε αντλήσει συνολικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τα διαρθρωτικά ταμεία? Βεβαίως. Να δώσω κάποια παραδείγματα. Από την προγραμματική περίοδο 2014-2020 είχε γίνει μια κατανομή στην Κύπρο περίπου 780 εκατομμύρια ευρώ. Αν συνυπολογίσουμε επιπρόσθετα την εθνική συνεισφορά, έχουμε προχωρήσει στην αξιοποίηση περίπου 920 εκατομμυρίων ευρώ και την προγραμματική περίοδο τη νέα προχωρούμε με
1,5 δις τα οποία θα διοχετευτούν στην κυπριακή οικονομία για την νέα προγραμματική περίοδο. Και αυτά χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη των νέων χρηματοδοτικών εργαλείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Μηχανισμό Ανάκαμψης και Οικονομίας. Πεςτε μας και κάτι τελευταίο. Ένα νεαρό ζευγάρι, μια νεαρή παρέα που επιθυμεί να επενδύσει, να ανοίξει μια επιχείρηση, έχει πιθανότητες να πάρει κάποιο κονδύλι, πού να αποταθεί? Βεβαίως, έχουμε ειδικά σχέδια στο Υπουργείο Εμπορία, τα οποία συγχρηματοδοτούνται από τα ευρωπαϊκά ταμεία, με την εθνική συνεισφορά φυσικά, τα οποία είναι σχέδια τα οποία απευθύνονται αποκλειστικά στους νέους και στις γυναίκες. Είναι τα σχέδια νεανικής και γυναικείας επιχειρηματικότητας, καθώς και σχέδια του μεταποιητικού τομέα, τα οποία μπορούν και έχουν ήδη εκατοντάδες συμπολίτες μας έχουν αξιοποιήσει ήδη την προηγούμενη προγραμματική περίοδο για να βρουν εύκολη πρόσβαση στην χρηματοδότηση των δικών τους νέων επιχειρήσεων. Και τώρα έχουμε τα νέα προγράμματα, τα σχέδια τα οποία ήδη έχει ανακοινώσει η Υπουργός Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας και τα οποία θα αρχίσουν να προκυρήσουν την νέα εντός των Ιανουαρίου του 2021 και τα οποία θα υποβοηθήσουν πάρα πολύ τόσο τους νέους επιχειρηματίες μας όσο και των μεταποιητικών τομέα, καθώς επίσης όμως και τους συμπολίτες μας. Αρκετά κονδύλια θα διατεθούν για ενεργειακή αναβάθμιση των οικειών. Μάλιστα, τώρα θα έχουμε και αυτά τα νέα τα σχέδια, τα αναμένουμε. Κύριε Τσιόλα, σας ευχαριστώ πολύ. Σημαντικό λοιπόν η στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην ανάπτυξη των διάφορων τομέων της οικονομίας. Πλέον είμαστε σοφότεροι αναφορικά με την πρόσβαση στα ευρωπαϊκά κονδύλια. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κλείνουμε με το διαγωνισμό μας. Να είστε καλά. Πάρε μέρος στο διαγωνισμό χτίζοντας μια καλύτερη Ευρώπη και διεκδίκησε ένα ταξίδι σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή φωτογραφικό εξοπλισμό της επιλογής σου. Ανάρτησε στο Instagram μια φωτογραφία από ένα πρόγραμμα που έχει συγχρηματοδοτηθεί από την πολιτική συνοχής. Κάνε tag τη σελίδα μας Building a Better Europe και χρησιμοποίησε το hashtag Building a Better Europe. Ένα παράδειγμα είναι περιοχή Ομεριέ, Παλιά Λευκοσία στην Λευκοσία. Περιμένουμε τη δική σου φωτογραφία.